κόνσεπτ του γάμου. Είναι μαζί μας η κυρία Σοφία Στριγκάρη, βιοπαθολόγος, διδάκτορ Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Με αφορμή ένα θέμα διατροφής που είχαμε πριν λίγες μέρες με τον Κωνσταντίνο Ξένο, σκέφτηκα λοιπόν να δούμε αυτή την τάση στην υγεία, στην ευεξία. Εγώ θα βάλω και σε μια παρένθεση μέσα και στο κομμάτι της ομορφιάς, όπου αυτές οι θεραπείες έχουν μια δημοτικότητα που αυξάνεται ραγδαία και στην Ελλάδα. Ναι. Και για πολλούς λόγους, δηλαδή τα αποτελέσματα είναι πάρα πολλά. Να ξεκινήσουμε λίγο και να μας πείτε τι είναι η IV θεραπείες, το λέω σωστά? Ναι. Η ενδοφλέβη ορή ουσιαστικά είναι αυτό. Ναι. Είναι ένας ορός ουσιαστικά εμπλουτισμένος με αμινοξέα, ιχνοστοιχεία, μέταλλα, βιταμίνες, που παρέχονται κατευθείαν στη φλέβα και μπαίνουν κατευθείαν στο αίμα και απορροφώνται 100%. Γιατί όμως αυτή η τεχνική της άμεσης δράσης, να το πω έτσι, κατευθείαν ενδοφλέβεια, δεν μπορούμε να το πιούμε? Θα σας πω. Ναι. Άμα το πιούμε, απορροφάται περίπου το 20%. Με αυτόν τον τρόπο, με τον ορό, απορροφώνται 100%. Υπάρχει δηλαδή μεγαλύτερη βιοδιαθεσιμότητα. Ναι, κατάλαβα. Είναι μόνο για ευεξία. Εμείς ξέραμε, ας πούμε, το σίδηρο που παίρνουμε ενδοφλέβεια. Το οποίο το σίδηρο είναι το μοναδικό, επειδή το έχω κάνει. Και εγώ το ίδιο. Σε μια περίοδο. Γίνεται μόνο στο νοσοκομείο. Μόνο στο νοσοκομείο. Αυτό σωστά, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Εμείς κάνουμε ορούς στοχευμένους, οι οποίοι έχουν βιταμίνες, όλες τις βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, μέταλλα, μαγνήσιο, σελήνιο, διάφορα στοιχεία αμινοξέα. Γιατί? Για ενυδάτωση, ενέργεια, ευεξία, τόνωση του μυϊκού συστήματος, λάμψη του δέρματος, αντιγύρανση, πνευματική ευεξία. Υπάρχουν πάρα πολλά. Άρα, κυρία Στριγκάρη, αυτή δεν είναι μια τακτική που την κάνεις αν και εφόσον βγουν οι εξετάσεις σου και σου λείπουν κάποιες βιταμίνες. Μπορείς να την κάνεις έτσι κι αλλιώς, δηλαδή προληπτικά για ενδυνάμωση. Σωστά. Αν όμως λείπει, ας πούμε, λέμε, λείπει η B12. Ωραία. Και πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε. Μετά στις επόμενες εξετάσεις θα έχεις διαφορά? Φυσικά, θα έχει μεγάλη διαφορά. Να σας πω μόνο κάτι. Επειδή είναι ένα πρωτόκολλο πολύ εξατομικευμένο, είναι μια ιατρική πράξη που καθαρά ιατρική πράξη, έτσι εδώ να το τονίσω. Που θέλει ιατρική παρακολούθηση. Καλό είναι, δεν είναι αναγκαίο, αλλά καλό είναι να έχω τις εξετάσεις προηγούμενες για να μπορώ να φτιάξω το πρωτόκολλο εξατομικευμένα για τον ασθενή την ώρα που έρχεται. Ομάδες που απαγορεύεται υπάρχει η IV θεραπεία? Υπάρχουν ομάδες, υπάρχουν κάποια αυτοάνοσα, υπάρχουν για τον NAD ορό που μπορεί να το συζητήσουμε άλλη φορά, απαγορεύεται σε καρκινοπαθείς. Αναλόγως. Πρέπει ένας γιατρός να δει το ιστορικό και να βγάλει το συμπέρασμα. Επειδή είδαμε κάποια πλάνα πριν, ουσιαστικά μας δείξατε έναν ορό, αυτό που ξέρουμε δυστυχώς όταν πάμε στο νοσοκομείο και σου βάζουν έναν ορό, ο οποίος είναι διαφανής. Τώρα εδώ προφανώς έχετε προσθέσει πράγματα. Είναι κίτρινος. Αυτό το κίτρινο χρώμα το δίνει η βιταμίνη Β2, η ριβοφλαβίνη, η οποία μετά φεύγει από τα ούρα. Τα ούρα σας έχουν ένα κίτρινο χρώμα εκείνη την ώρα. Πόση ώρα διαρκεί για να μπει στο σώμα ένας ορός? Ένα μπουκάλι τέτοιο? Περίπου 1 ώρα. 1 ώρα χρειάζεται. Περίπου 1 ώρα. Και υπάρχουν, πριν είδαμε μπαλμπόα, υπάρχουν δηλαδή και κάποια συγκεκριμένα πρωτόκολλα, δεν ξέρω πώς να το πω, για συγκεκριμένα αποτελέσματα? Είναι μου, τους έχω ονομάσει ανάλογα. Ο Ρόκι Μπαλμπόα είναι περισσότερο για τους αθλητές, δίνει πολλή ενέργεια, μειώνει το χρόνο της μυϊκής αποκατάστασης, ευεξία, τόνωση. Το κάνουν πολλοί μαραθωνοδρόμοι περίπου 2-3 μέρες πριν πάνε να τρέξουν. Αλλά έχω και άλλους ορούς. Σου έχω ονομάσει εγώ δηλαδή. Της ομορφιάς και από άλλους ήρωες του σινεμά. Αυτό το Slim Fit πολύ μου αρέσει. Ναι, είμαι συνεφίλ γι' αυτό. Το Slim Fit τι είναι? Έχω και ένα Benjamin Button, ο οποίος είναι ορός αντιγύρανσης. Τέλειο. Το θέλω. Ωραία ονομασία το Benjamin Button. Slim Fit που είπατε? Είναι για δυνάτισμα. Μπράβο.
Ωραία. Ο καθένας εδώ πέραμε ό,τι τον αφορά. Δηλαδή, τι εννοείται. Κάνει κάποιος τον όρο το slim fit. Αυτό τι κάνει δηλαδή. Θα σας πω. Βοηθάει στη μείωση της όρεξης και ενεργοποιεί το μεταβολισμό. Και γίνεται δηλαδή με τι βάζετε μέσα στον ορό? Μυστικό. Βάζω κάποια αμινοξέα που ακριβώς κάνουν αυτό. Ας πούμε, βάζω έναν υδατάνθρακα που λέγεται ινοζιτόλη, που βοηθάει πάρα πολύ στο μεταβολισμό. Βέβαια, παραδείγματος χάρη, η ίδια η ινοζιτόλη δρά και σαν αγχολητικό. Δηλαδή, όλα έχουν διάφορες διαστάσεις. Αυτή η μέθοδος, η IV, γνωρίζουμε ότι πάρα πολλές διάσημες στο εξωτερικό την ακολουθούν και κάποιες κυρίες στην Ελλάδα πριν πολλά χρόνια. Είναι πολύ Ναι, το είχαν ξεκινήσει. Αλλά δεν ήταν, δεν μπορούσες να το κάνεις. Δηλαδή, λέγανε ότι ερχόντουσαν και κάποιοι γιατροί. Λέγανε, τώρα αυτό δεν ξέρω αν ισχύει. Σε κυρίες οι οποίες είχαν και την οικονομική δυνατότητα, ερχόντουσαν λέει από το εξωτερικό και κάνανε αυτούς τους ορούς. Στην Ελλάδα, δηλαδή, πότε ξεκίνησε αυτό να έχει μια τόσο μεγάλη δημοτικότητα? Εν τω μεταξύ, κουνιέστε εσείς, κουνιέμαι κι εγώ. Ναι, το φαινόμενο του καθρέφτη. Στα νοσοκομεία, όπως ξέρετε, χρησιμοποιείται κατά κόρον. Βάζουμε με το που μπαίνει κάποιος, του βάζουμε φλέβα. Έτσι το λέμε, τη βάζουμε φλεβοκαθετήρα. Ο ορός είναι ο πιο απλός. Στα νοσοκομεία βάζουν τον απλό όρο. Εμείς προσθέτουμε ουσίες, βιταμίνες, μέταλλα, όπως σας είπα, ηχεία αμινοξέα. Είναι κάτι πολύ ακριβό. Δεν μπορούμε να πούμε τιμές, ούτε θα θέλαμε, γιατί μόνο αυτό. Αν είναι κάτι πολύ ακριβό. Θεωρώ ότι δεν είναι ακριβό. Είναι πολύ προσιτό σε όλους. Απλά οι περισσότεροι Έλληνες δεν το γνωρίζουν. Οι αθλητές το γνωρίζουν πολύ καλά. Οι αθλητές, αλλά δεν είναι μόνο για αθλητές. Ναι, βεβαίως. Αλλά δεν είναι μόνο για αθλητές. Είναι για ανθρώπους που ζουν περιόδους μεγάλου στρες, που έχουν χαμηλή ενέργεια, που έχουν αρρωστήσει και περάσαν, ας πούμε, COVID ή οτιδήποτε άλλο και θέλουν να μπουστάρουν, να τονώσουν τον οργανισμό. Είναι για πάρα πολύ πράγματα. Σου άρεσε εσένα. Ξέρεις κάτι, ήθελα να ρωτήσω τη γιατρό, γιατί αυτό που λέτε τώρα ότι πρέπει να γίνεται σε ένα ιατρείο, φαντάζομαι, έτσι. Είναι καθαρά ιατρική πράξη και πρέπει να υπάρχει ιατρική επίβλεψη. Γιατί, ας πούμε, αυτό που έλεγε η Φέη, το πώς ήρθε εδώ στην Ελλάδα, ας πούμε, για συγκεκριμένα νησιά, έτσι, κοσμικά νησιά, ακουγότανε πάρα πολύ έντονα. Μπράβο! Και για διαφορετικούς λόγους. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή, αν έπιναν, ισχύει αυτό, αν έπινε κάποιος πάρα πολύ. Ακούστε αυτό. Είναι πάρα πολύ σύρρητε στη Μύκονο, ας πούμε. Το είπατε, εντάξει. Γιατί μπορεί να πίνουν πολύ. Θέλεις ηλεκτρολίτες μετά. Ναι. Ηλεκτρολίτες. Να σας πω ότι και στο κέντρο υγείας που έκανα εγώ αγροτικό, μου ερχόντουσαν παιδάκια τα οποία είχαν πιει πολύ και τους έβαζα όρους. Δεν είναι κάτι φοβερό δηλαδή. Αυτό σκεφτόμουν και Το εγώ. εκπληκτικό είναι ότι επειδή, μπορώ να πω κάτι, το ωραίο σε αυτούς τους ορούς είναι ότι απορροφάται 100% όρος και τα στοιχεία που έχουν μέσα και η βιοδιαθεσιμότητα, δηλαδή το πώς τα παίρνει ο οργανισμός και τα χρησιμοποιεί, είναι στο 100%. Το πόσο αφομοιώνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς συνεχίζουμε. Να είστε καλά, να είστε καλά με τον Νίκο Μουτσινά.